Κύριε Αντιπλοίαρχε, ευχαριστούμε για την παρουσία σας στο δελτίο μας. Ποια είναι η πρώτη εκτίμηση του ΓΕΘΑ για τη σημερινή κίνηση, αν το περιμένατε, και τι σηματοδοτεί για εσάς η ενέργεια αυτή των Τούρκων στρατηγών? Καλησπέρα σας και από την πλευρά μου σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Θα πρέπει να γνωρίζετε ότι οι ελληνικές ενόπλες δυνάμεις συντηρούν ένα συνεκτικό σύστημα επιτήρησης των ανατολικών συνόρων της χώρας και έχουν ένα σύστημα συνεχούς παρακολούθησης των κινήσεων της γείτονος. Συνεπώς, ήμασταν έτοιμοι, ήμασταν εκεί. Υπήρξε πλήρης υποτύπωση της κίνησης της πυραυλακά του ΜΕΛΤΕΜ και των δύο συνοδών ταχυπλών σκαφών που συνόδευαν την πυραυλάκα του από τον χρόνο εξόδου των πλοίων αυτών από την Αλικαρνασσό και μέχρι την είσοδο στα ελληνικά χωρικά ύδατα στην περιοχή του συγκροτήματος των νήσων των Νημείων. Αναλύθηκαν αυτομάτως οι ενέργειες, οι προβλεπόμενες και τυποποιημένες ειδοποίησεις των σκαφών να εξέλθουν ελληνικών χωρικών υδάτων. Και αυτά μετά από λίγο, όντως, κινήθηκαν ανατολικά και προς τη προσωλημένα της Αλικαρνασσού. Θέλω να επισημάνω ότι δεν υπήρξε περίπλους, όπως γράφει, του συγκροτήματος των νησίδων των Ημείων από τα τουρκικά σκάφη και ούτε διαπιστώθηκε πτήση ελικοπτέρου καθών χρόνων βρίσκονταν στην περιοχή των Ημείων. Η παρουσία, κύριε Αντιπλοίαρχε, των Τούρκων στρατηγών σηματοδοτεί κάτι για την ελληνική πλευρά? Θα μου επιτρέψετε να περιοριστώ στην παράδειξη των πραγματικών γεγονότων και να μην επεκταθώ σε αναλύσεις και εκτιμήσεις. Καταλαβαίνουμε τη θέση σας. Έχουμε δει το τελευταίο διάστημα πάντως προκλήσεις και από αέρος. Πιστεύετε ότι η Άγκυρα θα κλιμακώσει την έντασή της? Είμαστε εκεί, παρακολουθούμε τα πάντα και κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε 24 ώρες 24, 365 μέρες το χρόνο. Η εκτίμησή σας προσωπική ποια είναι? Προσπαθεί να εξάγει εσωτερικά προβλήματα στο Αιγαίο ή είναι μόνο η απάντηση στη μία έκδοση των 8 Τούρκων αξιωματικών? Θα επανέλθω σε αυτό που είπα προηγουμένως. Δεν θέλω να επεκταθώ σε αναλύσεις. Αντιλαμβάνεστε θεσμικά. Οι δυνάμεις μας παραμένουν στην περιοχή? Υπάρχει διάταξη πλοίων σε όλο το Ανατολικό Αιγαίο και προσαρμόζεται αναλόγως της τακτικής καταστάσεως. Όχι μόνο για σήμερα, γενικώς. Η ετοιμότητά μας είναι αυξημένη το τελευταίο διάστημα πάντως? Η ετοιμότητα προδιαγράφεται, υπάρχουν συγκεκριμένες προδιαγραφές ετοιμότητας που έχουν να κάνουν με τις κινήσεις του αντιπάλου. Μάλιστα. Κύριε Αντιπλοίαρχε, να σας ευχαριστήσουμε πολύ.